Αυτά είναι. Καλή σας ημέρα. Έτσι θα σας αφήναμε. Τι, μόνο με τραγούδια? Έχουμε και χορούς. Να πούμε για μια καλημέρα στους εκλεκτούς μας καλεσμένους. Και να πούμε και ποιοι, και ποιοι βρίσκονται εδώ μαζί μας. Ανάλαβε εσύ λοιπόν. Καλώς είναι ο κύριος Θωμάς Ράδης. Καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε εδώ. Άνοιξε το λίγο το μικρόφωνο. Είναι ανοιχτό? Αυτό. Ναι. Εσείς έχετε μικρόφωνο. Εντάξει, πείτε μας. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το κάλεσμα. Χρόνια πολλά σε εσάς, χρόνια πολλά στους τηλεθεατές σας. Έχουμε έρθει να σας χορέψουμε χορούς, μια που και το 12ήμερο που διανύουμε είναι γεμάτο παράδοση. Οπότε αποφασίσαμε σήμερα, αφού μας καλέσατε και σας ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό, να σας δείξουμε 4-5 χορούς από τη Μακεδονία. Μόνο 4-5. Όσους θέλουν. Ο πρώτος χορός που χορέψατε από πού ήτανε? Ο πρώτος χορός είναι κεντροδυτικής Μακεδονίας, λέγεται Κόρη Ελένη, Έλενο Μόμο όπως τον λένε οι ντόπιοι της περιοχής. Είναι ένας έτσι γρήγορος, ευδιάθετος χορός. Και στη συνέχεια θα συνεχίσουμε έτσι με χορούς της περιοχής εκείνης. Αριδαίας, Φλόρινας. Κύριε Ράδη, είναι δύσκολο να μαθαίνεις παραδοσιακούς χορούς εάν δεν έχεις το μεράκι μέσα και τη φλόγα, έτσι? Νομίζω ότι στην Ελλάδα. Δεν είναι 1-2-3 όπ δηλαδή. Στην Ελλάδα λίγο πολύ όλα τα παιδιά, επειδή μεγαλώνουν με ακούσματα, μεγαλώνουν με εικόνες παραδοσιακές, δεν είναι δύσκολο να μάθουν. Το δύσκολο είναι να το κρατήσουν, να το συνεχίσουν και να βρούνε και την αφορμή να το συνεχίσουν. Γιατί συνήθως ασχολούμαστε με μοντέρνες μουσικές και καλό είναι, γι' αυτό δεν είναι κακό. Απλά έχουμε από τους γονείς μας τα ακούσματα, έχουμε από τους γονείς μας τις μελωδίες, όπως και το χάλκινο το άκουσμα που πλέον έχει επιστρέψει στη μόδα. Η παράδοση είναι λίγο στη μόδα. Αυτές τις μέρες, αν κατέβει κάποιος. Ναι, έχει αυτές τις μέρες πολλές εκδηλώσεις και χορούς, αλλά το ωραίο με εσάς είναι που ήρθατε και εδώ, ότι είναι και νέοι άνθρωποι συμμετέχουν. Έτσι, είδαμε πολύ κορμοστασιά, καμάρι, λεβεδιά, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, εσείς να μας πείτε το όνομά σας. Και τα λοιπά, έτσι. Να μας πείτε το όνομά σας και πόσα χρόνια κάνετε χορό? Λέγομαι Κατερίνα Αράπογλου. Ασχολούμαι με το χορό από μικρό παιδί, όπως είπε και ο δάσκαλος. Άρα για πολλά χρόνια, δηλαδή δεν είναι έτσι ξαφνικά που σας ήρθε η ιδέα? Όχι. Η αγάπη γεννιέται από όταν είμαστε πολύ μικρά παιδιά και από τα ακούσματα και συνεχίζουμε την παράδοση. Γιατί άμα αγαπάμε την πατρίδα μας, αγαπάμε και την παράδοση. Εσείς από ποιο σύλλογο είστε? Χορευτικό Όμιλο Θέρμης. Φαντάζομαι οι γονείς σας που σας βλέπουν στις εκδηλώσεις που γίνονται και χορεύετε συγκινούνται. Κάποιες βέβαια είναι. Καμαρώνουν, είναι αυτονόητο, αλλά δεν συγκινούνται κιόλας. Κάποιες χορεύτριες είστε και μητέρες. Προφανώς θα τα πούμε, θα σας γνωρίσουμε. Οπότε θα καμαρώνουν και τα παιδιά και θα παρακινείτε και τα παιδιά σας. Ωραία, λοιπόν, θα τα ξαναπούμε και με τον επόμενο χορό που θα μας ετοιμάσετε.
Λοιπόν, πάνω στο καλύτερο κόμπι η μουσική. Δάσκαλα, για πείτε μας λίγο τι ήταν αυτό που θα το ξανακούσουμε και το συγκεκριμένο σημείο, γιατί ήταν εντυπωσιακό και θα μας δείξετε τη χορογραφία σε λίγο. Είναι ένας χορός από την περιοχή Έδεσας, Σαριδαίας. Πώς λέγεται? Και λέγεται Στάγγελα. Ξεκινάει από ό,τι πρόσεξα πολύ έτσι αργά και όσο εξελίσσεται γίνεται γρηγορότερος. Είναι ένα χαρακτηριστικό που έχουμε στην κεντροδυτική Μακεδονία. Οι χοροί να ξεκινάνε ομαλά και είναι και αυτό που ευχαριστιόταν ο κόσμος, το αργό κομμάτι, και να καταλήγουν γρήγορα για να μπορέσουν στο τέλος να εκτονωθούν. Ωραία, πολύ ωραία. Μακεδονίτικο χώρο δηλαδή. Ναι, κεντροδυτικής Μακεδονίας. Να πάμε λίγο τώρα όμως στην Αθήνα ξανά. Μας περιμένει ο Σέργιος ο Μίλης, που είναι υπεύθυνος του δικτύου πολιτών του περιοδικού σχεδίου, αλλά βέβαια γράφει και ο ίδιος το περιοδικό. Σέργιο, καλή σου.
αυτή σου είναι η παράδοση. Βλέπω έτσι εικονοποιημένο το όλο σκηνικό. Υποτίθεται, όχι υποτίθεται, δείχνει. Τα παλικάρια χορεύουν και οι γυναίκες κάθονται και καμαρώνουν και γίνονται και οι ανάλογες. Χρειάζεται τις εφορεσιές να τις προσέχουμε. Κορώσατε με τον Τσίπουρο. Τα πετά στη γόβα απλά. Μετά, ό,τι μπορεί ο καθένας. Ακολουθήσαμε γιατί μας κεράσετε και Τσίπουρο. Το δρόμο ήταν για να ανεβάσουμε λίγο τη διάθεσή μας με τον Τσίπουρο. Ήταν δηλαδή τηλεοπτικό. Όχι ότι συνέβαινε πάντα. Ο χορός είναι η γκάιντα. Είναι ένας αντρικός χορός, ο οποίος πράγματι είχε και εξαγνιστικό χαρακτήρα. Χορευόταν μία φορά στο Γλέντι, συνήθως από τους σημαντικούς χορευτές. Σημαντικός χορευτής σε ένα χωριό όμως ήταν και σημαντικός άνθρωπος για ένα χωριό την εποχή εκείνη, και πράγματι ο χορός ήταν και ένα κίνητρο και έβγαζε και μια εικόνα έξω για τις γυναίκες ότι ένας καλός χορευτής ήταν και ένας καλός σύζυγος πιθανόν. Πάντως τώρα όσο περνάει η ώρα και ζεσθενόμαστε και εμείς, μας κεράσετε βέβαια και το Τσίπουρο. Μας ανάψατε, μας κορώσατε με το Τσίπουρο. Σε αυτόν τον χορό θέλαμε έτσι λίγο και εμείς να χορέψουμε. Βοηθούσε που ήταν αργό στην αρχή για να μπει κάποιος και να παρασυρθεί να χορέψει. Μετά πετά στη γόβα απλά. Μετά, ό,τι μπορεί ο καθένας κάνει. Συνήθως οι χοροί που χορεύονται από τον πολύ τον κόσμο είναι απλοί. Έπρεπε να είναι απλοί για να υπάρχει συμμετοχικότητα από όλο τον κόσμο. Και επίσης σε ένα χωριό, τώρα εμείς έχουμε επιλέξει να δείξουμε χορούς από πολλά σημεία της Μακεδονίας. Αυτός από πού ήταν, είπαμε, γκάιντα. Η γκάιντα είναι, μπορούμε να πούμε ότι είναι και σχεδόν παμακεδονικός χώρος. Δηλαδή χορεύεται. Το γνωρίζουν όλοι όσοι. Χορεύεται δηλαδή από τη Χαλκιδική, Έδεσα, Φλόρινα. Να φύγω και λίγο από δίπλα σας, γιατί είστε και πανύψηλος ως χοροδιδάσκαλος. Μια έτσι μικρή μηχανία, 2 μέτρα παλικάρι. Να μιλήσω εδώ με τις κυρίες. Καλημέρα. Μας πει το ονοματεπώνυμο, από πού είστε, από ποια περιοχή. Εγώ λέγομαι Τσάπη Μαρία και είμαι από την Αριδαία. Καταγωγή μου είναι από εκεί, Λυκόστομο συγκεκριμένα. Επομένως είναι μέσα στο αίμα σας οι χοροί που χορέψατε, έτσι. Παράδοση, πραγματικά. Και είμαι Θεσσαλονίκη κάποια χρόνια. Έχετε και παιδιά, θα θέλατε να χορέψουν και τα παιδιά, να συνεχιστεί έτσι η παράδοση, όλη αυτή η αγάπη δική σας. Βεβαίως, θα το ήθελα πάρα πολύ. Έχω 2 αγοράκια. Και θα το ήθελα πάρα πολύ να ασχοληθούν, να αγαπήσουν και εκείνα την παράδοση. Ωραία. Και φοράτε και πολύ ωραίες φορεσιές, βέβαια. Πείτε μας κι εσείς από ποια περιοχή είστε, το όνομά σας. Γεια σας. Εγώ είμαι από Θεσσαλονίκη, αλλά είμαστε από τον Πολιτιστικό Σύλλογο του Ευόσμου, Κοσμάς Ετωλός. Είμαστε πολυσυλλεκτικός σήμερα. Ναι. Και οι φορεσιές πάντως, τώρα και ο κόσμος Αριδαία. Αν το γνωρίζουν και όλοι, θέλει και πολλή ώρα να τις φορέσετε. Ναι, και οι αντρικές είναι επισκοπείς. Διατηρήσετε, έτσι. Ναι, γι' αυτό χρειάζεται τις εφορεσιές να τις προσέχουμε για να τις έχουμε, γιατί δεν είναι για χρήση μιας ημέρας, είναι για χρήση δεκαετιών. Εσείς πόσα χρόνια την έχετε τη συγκεκριμένη? Δεν είναι δικές μας, αυτές είναι καινούργιες σχετικά. Είναι 1 χρόνο, δεν έχει υποχρεωθεί. Και φαίνεται εδώ ότι υπάρχουν και ειδικά μανίκια πλεχτά. Είναι η στολή αυτή που είναι από πάνω, είναι το γυλαίκο. Για εξηγήστε μας λίγο. Ναι, είναι. Συνήθως οι παραδοσιακές φορεσιές δεν είναι βέβαια ακριβές αντίγραφα έτσι όπως θα έπρεπε να είναι, γιατί για να κάνουμε ένα ακριβό. Είναι πανάκριβα, γιατί τότε και τα υφάσματα ήταν γνήσια μαλλιά, όλα αυτά δηλαδή, εδώ ήταν βελούδα. Και οι σύλλογοι δεν έχουν και την οικονομική δυνατότητα τώρα να αγοράσουν τις φορεσιές έτσι όπως ήταν πριν από πάρα πολλά χρόνια. Γιατί έχουμε ακούσει ότι μία φορεσιά μπορεί να στοιχήσει μέχρι και 1.000 ευρώ, να και 2.500 ευρώ μία φορεσιά είναι γνήσια. Πείτε μας από πού είστε, καλώς ήρθατε. Κολτσίδου Δέσποινα λέγομαι, από το χορευτικό Μιλοθέρμης. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Ωραία. Και για σας ο χορός τι είναι? Τα πάντα. Από μικρή ηλικία, θυμάμαι τον εαυτό μου, χορεύω και τραγουδάω. Ωραία, μπράβο, πολύ ωραία. Να μιλήσουμε λίγο και με τους κυρίους εδώ πίσω, να μας ευχηθείτε κι εσείς. Γεια σας, χρόνια πολλά. Καλή χρονιά, γιατί δεν θα τα ξαναπούμε ίσως. Έτσι. Εγώ ονομάζομαι Κόκκινος Δημήτριος, είμαι ο σύζυγος της κυρίας που μιλήσατε προηγουμένως. Ωραία, να ορίστε, ένα ολόκληρο ζευγάρι. Αυτό και είναι πολύ ωραίο δηλαδή. Οικογενειακή συμμετοχή. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Αυτό είναι σε ένα σπίτι και οι δύο να ασχολούνται με το ίδιο χώρο. Βέβαια δεν έχω πολύ καιρό που ξεκίνησα εγώ. Δεν πειράζει, είναι ωραία να ασχολήσω. Αλλά μέχρι πριν από 3 χρόνια είχα το μάτι κλειστό και τρεβώσαμε την κάμερα την κοινά. Να υποθέσω δεν το κάνατε μετά από ενδοοικογενειακή γκρίνια. Όχι, θα έρθεις μαζί μου, θα έρθεις μαζί μου. Έκανα οπτικοακουστική μέθοδο εγώ διδασκαλίας. Ωραία, ωραία. Και εσείς ένας νέος άνθρωπος. Καλημέρα και από μένα, χρόνια πολλά. Φοράτε και εσείς τη στολή εδώ με όλα ζωνάρια. Επισκοπή Ναούσης, αντρική. Τα γουρουνοτσάρουχα, τα τσουράπια, το παντελόνι, μπουκάμισο, το ζωνάρι και το γυλαίκο. Χρόνια πολλά να πούμε σε όλους αυτές τις Άγιες μέρες. Καλή χρονιά να έχουμε και οι νέοι άνθρωποι έρχονται. Άντε, οι κοπέλες, εντάξει, και από τη γιαγιά, τη μαμά. Τα αγόρια στην ηλικία σας υπάρχει έτσι τάση να χορεύουν? Υπάρχει μεγάλη τάση και αυτό είναι και στο χέρι μας να προωθήσουμε σε όλες τις ηλικίες την παράδοση. Εγώ
Και εγώ είμαι χοροδιδάσκαλος παραδοσιακών χορών και απόφοιτος Γυμναστικής Ακαδημίας. Είμαι και συνάδελφος του Θωμά, του χοροδιδασκάλου. Έχω στο Κοσμέα το λέω τα παιδικά τα τμήματα και είναι χαρά μας που από τις μικρές ηλικίες δίνουμε αυτό το έναυσμα να τους μεταδώσουμε τις αρχαίες αξίες, την παράδοση, για ούτως ώστε να τους συντροφεύει σε όλη τους τη ζωή. Ωραία, ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Θα τα ξαναπούμε και λίγο αργότερα. Θα θέλαμε όμως και τις ευχές των φιλοξενούμενων εδώ. Να μας ευχηθεί λοιπόν. Γιατί με αυτούς θα κλείσουμε, χορευτικά θα κλείσουμε όπως ξεκινήσαμε, για να έχουμε έτσι μια αισιόδοξη νότα. Κύριε Ράδη, τις ευχές σας και πού μπορεί να σας βρει και ο κόσμος που θα ήθελε, γιατί όχι, να αρχίσει μαθήματα παραδοσιακού. Έχω φτιάξει μια ομάδα από διάφορα χορευτικά που διδάσκω. Εμείς έχουμε από ανατολικά προς δυτικά. Ξεκινώντας από το όμορφο χωριό της Περιστεράς, στα ανατολικά του Χορτιάτη, στα βασιλικά, ακριβώς από κάτω, έχω το χορευτικό όμιλο Θέρμης. Στη Θέρμη μέσα εδρεύουμε. Η Ένωση Βαβδινών, από το Βάβδο Χαλκιδικής, Ένωση Βαβδινών Θεσσαλονίκης, η οποία είναι στη Θεσσαλονίκη και εδρεύει στη Χαριλάου. Η Άνω Κάτω Τούμπας, βρισκόμαστε στην Αγία Μαρίνα κοντά και καταλήγοντας στο τέλος δηλαδή. στον Κοσμάτων Ετωλό, στον Εύωσμο, που είναι και κάτω. Ορεινά, Ρινή, Χαλκιδική, ωραία. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό θα πει ισχύσεν τι ενώσει. Με τι χώρο θα κλείσουμε? Θα κλείσουμε με ένα πιο πανηγυρικό, μια που συνδεθήκαμε και με το Άργος Οριστικό. Θα πάμε προς την Κοζάνη. Ωραία. Θα πάμε προς την Καστοριά. Εκεί και αν έχουν παράδοση. Και σε καρναβάλ. Θα κλείσουμε με το τραγούδι το 11 που γνωρίζουν περισσότερο. Έχουμε και Κοζανίτες στο κοντρόλ, συναδέλφους. Λοιπόν, χειροκροτάνε ήδη. Φίλες και φίλοι, εμείς θα τα ξαναπούμε αύριο, τελευταία μέρα, γιατί μετά έχουμε έτσι μια αργία της πρωτοχρονιάς. Παραμονή πρωτοχρονιάς μαζί στις 11 λοιπόν.